ένας άλλος τομέας, κυρίες και κύριοι, στον οποίο διαχρονικά καταγράφεται κατασπατάληση του δημόσιου χρήματος, είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία πλέον βρίσκεται αντιμέτωπη με την οικονομική ασφυξία. Αυτός είναι και ο λόγος που το Προεδρείο της ΚΕΔΕ συνάντησε σήμερα τον Πρωθυπουργό. Της συνάντησης προηγήθηκε πορεία των εργαζομένων στους Δήμους, στην οποία σημειώθηκε και ένταση ανάμεσα στις αστυνομικές δυνάμεις και οδηγούς απορριμματοφόρων. Εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση αποθούνται από άνδρες των ΜΑΤ στην οδό Αγίου Κωνσταντίνου. Μόλις λίγα λεπτά νωρίτερα είχε ξεκινήσει η πορεία με τα απορριμματοφόρα των Δήμων από την πλατεία Καραϊσκάκη προς το Υπουργείο Εσωτερικών. Οι άνδρες αστυνομίας έκαναν περιορισμένη χρήση χημικών, ενώ 15 οδηγοί προσήχθησαν στην τροχέα για παρακόλληση της κυκλοφορίας. Λίγο αργότερα αφέθησαν όλοι ελεύθεροι. Κλειστά παραμένουν από το πρωί τα δημαρχία ύστερα από απόφαση της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Αττικής. Στις 48ωρη απεργία συμμετέχουν και οι εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, με αποτέλεσμα να μην εξυπηρετούνται οι πολίτες. Οι δήμαρχοι όλης της χώρας διαμαρτύρονται για τη δεινή, όπως λένε, οικονομική κατάσταση στην οποία έχουν περιέλθει οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης και κάνουν λόγο για λουκέτα και αδυναμία πληρωμής μισθών και αναστολή υπηρεσιών. Είναι ο μοναδικός φορέας του δημοσίου που είχαμε περικοπές μέσα στη διετία πάνω από 60%. Δεν υπάρχει κανένας άλλος φορέας Υπουργείου του Δημοσίου που να έχουν κάνει τέτοιες περικοπές. Εκτός από τα λεφτά που μας έχουν κόψει και εξακολουθούν να μας κόβουν και άλλα μέρα με τη μέρα, δεν θα φτάνουν τα λεφτά να πληρωθούμε. Επομένως, θα δουλεύουμε και θα είμαστε άνεργοι στην ουσία, γιατί θα είμαστε άμυστοι. Περισσότερο από 2 ώρες κράτησε η συνάντηση που είχαν οι εκπρόσωποι της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδας με τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά, στον οποίο παρουσίασαν την κατάσταση που επικρατεί στους Δήμους, ζητώντας την άμεση συνδρομή της πολιτείας για να λυθούν τα οικονομικά προβλήματα. Δεν έχουμε μια οριστική απάντηση στο πρόβλημα της αύξησης των πόρων της τοπικής αυτοδιοίκησης, που ήταν και συμφωνία με την προηγούμενη κυβέρνηση. Εμείς μένουμε σε αυτή την κατεύθυνση, διαφορετικά οι Δήμοι θα κλείσουν. Βρισκόμαστε σε αδυναμία πληρωμής των μισθών. Στη συνάντηση ήταν παρόν και ο Υπουργός Εσωτερικών Ευρυπίδης Τηλιανίδης, ο οποίος το πρωί της Πέμπτης στο συνέδριο της ΚΕΔΕ θα ανακοινώσει τη ρύθμιση οφειλών των υπεχρεωμένων Δήμων. Έχουν προϋπολογιστεί για φέτος να αποδοθούν άμεσα οι παρακρατηθέντες πόροι, τα 214 εκατομμύρια, τα οποία οφείλονται προς αυτούς. Δεύτερον, η ΣΑΤΑ των 340 εκατομμυρίων, 299 εκατομμύρια αφορούν τους Δήμους. Σύμφωνα με τα στοιχεία που είχε αποστείλει στη Βουλή το Σεπτέμβριο του 2011, ο τότε Υπουργός Εσωτερικών Χάρης Καστανίδης, ο Δήμος Αθηναίων είχε συνολικά χρέη περισσότερα από 287 εκατομμύρια ευρώ, ο Δήμος Πειραιά περισσότερα από 157 εκατομμύρια και ο Δήμος Θεσσαλονίκης περίπου 56 εκατομμύρια ευρώ. Ενδεικτικά στους υπερχρεωμένους Δήμους συγκαταλέγονται οι Δήμοι Φυλής, Αγίας Βαρβάρας, Αγίων Αναργύρων Καματερού, Αλήμου, Ασπροπύργου, Ζακίνθου και Κέρκυρας. Οι δήμαρχοι, κατά τη διάρκεια του έκτακτου συνεδρίου της ΚΕΔΕ την Πέμπτη, αναμένεται να εκτιμήσουν την κατάσταση και να αποφασίσουν για την περαιτέρω στάση τους. Λοιπόν, Δημήτρη, οι Δήμοι δεν είναι και πρότυπα καλής οικονομικής διαχείρισης αφενός και αφετέρου κάθε χρονιά κρατούν μια χαρά τα σκύπτρα και στις σχετικές λίστες της διαφθοράς. Τώρα έχει έρθει και η κρίση, έχουν έρθει και οι περικοπές και βρίσκονται αντιμέτωποι με λουκέτα και μάλιστα σε πολύ βασικές ζωτικές υπηρεσίες τους. Ναι, αυτό δεν είναι και πρότυπο, πολύ μου άρεσε. Χρηστής διαχείρισης. Το θες με πολύ ήπιο τρόπο. Έχεις δυστυχώς σε μεγάλο βαθμό όλες τις παθογένειες της κεντρικής διοίκησης και κάποιες φορές μεγαλύτερο από την κεντρική διοίκηση. Και σπατάλη πόρων και υπερχρέωση και πελατειακές σχέσεις και διαφθορά. Έχουν περάσει όμως οι εποχές των παχιών αγελάδων και πρέπει πια οι Δήμοι να κάνουν διαφορετική αξιολόγηση. Διαφορετική αξιολόγηση των υπηρεσιών που έχουν, πρέπει να δουν ποιες πρέπει να κρατήσουν, ποιες πρέπει να κλείσουν, ποιες συμφέρει τους ίδιους τους πολίτες να τους δώσουν σε ιδιώτες. Πρέπει να κάνουν ανακατανομή πόρων. Ναι, εδώ μιλάμε όμως για μια συνολική αναδιάρθρωση, η οποία και προφανώς δεν έχει γίνει ή δεν έχει γίνει στο βαθμό που θα έπρεπε σε πολλούς από τους Δήμους και τώρα σου λέει δεν θα έχω να πληρώσω τους εργαζόμενους, δεν θα έχω να ανοίξουν παιδική σταθμή, δεν ξέρω τι. Στο συγκεκριμένο ζήτημα θα βρεθεί κάποια λύση. Οι πληροφορίες λένε ότι ίσως και αύριο δοθεί κάποια λύση από το Υπουργείο Εσωτερικών. Ο κ. Τηλιανίδης ήδη εργάζεται σε αυτή την κατεύθυνση και ίσως επιστραφούν κάποιοι παρακρατηθέντες πόροι έτσι ώστε να λειτουργήσει το σύστημα. Όμως αυτό δεν μπορεί να πάει πάνω από μερικούς μήνες. Σε λίγο θα βρισκόμαστε ξανά μπροστά στο ίδιο πρόβλημα, αν οι ίδιοι οι Δήμοι, και δεν είναι όλοι οι Δήμοι, γιατί έχουμε 3 κατηγορίες: έχουμε Δήμους οι οποίοι είναι υπερχρεωμένοι, Δήμους οι οποίοι είναι σπάταλοι
Και παρότι έχουν χρήματα στα ταμεία τους και δήμους οι οποίοι είναι νοικοκυρεμένοι, βεβαίως η τρίτη κατηγορία είναι η μικρότερη. Ακριβώς. Πρέπει λοιπόν να θεωρήσουν συνολικά τη στρατηγική και πρέπει να δουν τους πόρους που έχουν. Πώς, καταρχάς, θα τους αυξήσουν, με κινήσεις που πρέπει να κάνουν ήδη, πώς θα μαζέψουν τις υπηρεσίες και πώς θα κάνουν επιλογή. Η εποχή όπου μπορούσαν να κάνουν πάρα πολλά πράγματα μαζί, δηλαδή να παρέχουν και κοινωνικές υπηρεσίες, να κάνουν και τα φεστιβάλ τους, να κάνουν και διάφορες άλλες, να κάνουν και έργα κτλ. Δεν έχουν πια αυτή την πολυτέλεια. Πρέπει να δώσουν βάρος στις κοινωνικές υπηρεσίες που πρέπει να παρέχουν, να κόψουν διάφορα περιτά, τα οποία δεν αντέχουν. Δεν μπορεί σε κάθε δήμο να γίνεται ένα φεστιβάλ το καλοκαίρι. Αυτά έχουν τελειώσει και πρέπει να ξέρουν ότι πια δεν ισχύει αυτό το οποίο ισχύει παλιά. Κάνω εγώ αυτά τα έξοδα, παίρνω το λογαριασμό, το στέλνω στο Γενικό Λογιστήριο του κράτους και βάζω τον τοπικό βουλευτή ή τον υπουργό που είναι από τη συγκεκριμένη περιφέρεια να καθαρίσει. Ναι.